Εδώ έχω βράσει 1 κιλό φλούδες από καρπούζι μέχρι να φτάσω στο σημείο να το πιώνω. Θέλω 1 κιλό ζάχαρη, 3 σκούπες νερό, μια κουταλιά μέλι ή γλυκόζι, 4 φύλλα αρπαρόριζας. Ανακατεύουμε λίγο για να βοηθήσουμε να λιώσει η ζάχαρη πιο εύκολα και το αφήνουμε να βράσει. Ρίχνουμε μέσα όταν διαλυθεί και αρχίζει να βράζει το καρπούζι μας. Όπως βλέπετε έχω βγάλει τις φλούδες, έχει αρχίσει να διαφανίζει, αυτό θέλουμε. Εγώ από εκεί πέρα πλέον καταλαβαίνω ότι έχει βράσει και έχει μαλακώσει στο σημείο που το θέλω εγώ. Και αφού έβρασε βάζουμε μέσα το καρπούζι μας και ξαφρίζουμε.